Kalimera, good morning. This Greek listening comprehension exercise is for beginners. You will listen to two easy-to-follow conversations and a monologue in modern Greek, and then you will be requested to answer a few questions. The questions and answers can be found at hellenika.com, but don't worry, you will be provided with a direct link in the description. Ας αρχίσουμε. Let's get started. Διάλογος πρώτος. Δύο φίλες συζητούν σε ένα καφενείο. Το θέμα είναι τα αγαπημένα τους χόμπι. Ποιες δραστηριότητες αναφέρονται? Ακούστε τον διάλογο με προσοχή και επιλέξτε τις σωστές φωτογραφίες. Οι σωστές απαντήσεις είναι τρεις, χωρίς το παράδειγμα. Συγγνώμη για την καθυστέρηση. Ήμουν στο γυμναστήριο. Κανένα πρόβλημα. Έκανες γυμναστική? Ναι, είχα μάθημα αερόβιας γυμναστικής στο γυμναστήριο εδώ δίπλα. Αλήθεια, πάω κι εγώ εκεί. Κάνω μαθήματα γιόγκας κάθε Τετάρτη. Η γιόγκα με βοηθάει να ηρεμώ. Εγώ την βαριέμαι τη γιόγκα, όμως με ηρεμεί πολύ το διάβασμα. Τι βιβλία διαβάζεις συνήθως? Διαβάζω συνήθως ελληνική και ξένη λογοτεχνία. Εσύ? Εγώ μόνο βιβλία μαγειρικής. Μου αρέσει να μαγειρεύω και να δοκιμάζω νέες συνταγές. Το διάβασμα δεν μου αρέσει και τόσο. Συγγνώμη για την καθυστέρηση. Ήμουν στο γυμναστήριο. Κανένα πρόβλημα. Έκανες γυμναστική? Ναι, είχα μάθημα αερόβιας γυμναστικής στο γυμναστήριο εδώ δίπλα. Αλήθεια, πάω κι εγώ εκεί. Κάνω μαθήματα γιόγκας κάθε Τετάρτη. Η γιόγκα με βοηθάει να ηρεμώ. Εγώ την βαριέμαι τη γιόγκα, όμως με ηρεμεί πολύ το διάβασμα. Τι βιβλία διαβάζεις συνήθως? Διαβάζω συνήθως ελληνική και ξένη λογοτεχνία. Εσύ? Εγώ μόνο βιβλία μαγειρικής. Μου αρέσει να μαγειρεύω και να δοκιμάζω νέες συνταγές. Το διάβασμα δεν μου αρέσει και τόσο. Διάλογος δεύτερος. Δύο γείτονες μιλούν για την πόλη τους. Τι ισχύει από τα παρακάτω? Σε κάθε ερώτηση αντιστοιχεί μία σωστή απάντηση. Καλησπέρα Γιώργο. Χαίρομαι που σε βλέπω. Γεια σου Νίκο. Ναι και εγώ. Είσαι ο πρώτος μου φίλος στην Αθήνα. Σου λείπει καθόλου η Πάτρα? Μου λείπει. Ορισμένες φορές με πιάνει μια μελαγχολία. Όμως μου αρέσει η Αθήνα. Η Αθήνα? Ναι, γιατί η Αθήνα είναι μια όμορφη πόλη. Δεν είναι βρώμικη, πολύ βουϊκή άσχημη. Κάποιες γειτονιές βέβαια είναι βρώμικες. Πεταμένα σκουπίδια παντού, ακαθαρσίες σκύλων, αλλά άσχημη πόλη δεν τη λες. Συμφωνώ μαζί σου. Θύμισε μου, πότε μετακόμισες στην Αθήνα? Πέρυσι το καλοκαίρι. Ζω στην Αθήνα εδώ και 7 μήνες. Εσύ εδώ γεννήθηκες? Ναι, εγώ εδώ γεννήθηκα. Καλησπέρα Γιώργο, χαίρομαι που σε βλέπω. Γεια σου Νίκο. Ναι και εγώ, είσαι ο πρώτος μου φίλος στην Αθήνα. Σου λείπει καθόλου η Πάτρα? Μου λείπει. Ορισμένες φορές με πιάνει μια μελαγχολία, όμως μου αρέσει η Αθήνα. Η Αθήνα? Ναι, γιατί η Αθήνα είναι μια όμορφη πόλη. Δεν είναι βρώμικη, πολύ βουϊκή άσχημη. Κάποιες γειτονιές βέβαια είναι βρώμικες. Πεταμένα σκουπίδια παντού, ακαθαρσίες σκύλων, αλλά άσχημη πόλη δεν τη λες. Συμφωνώ μαζί σου. Θύμισε μου, πότε μετακόμισες στην Αθήνα? Πέρυσι το καλοκαίρι. Ζω στην Αθήνα εδώ και 7 μήνες. Εσύ εδώ γεννήθηκες? Ναι, εγώ εδώ γεννήθηκα. Μονόλογος. Θα ακούσετε μια γυναίκα να δίνει τα στοιχεία της. Συμπληρώστε προσεκτικά τα κενά. Ονομάζομαι Ελένη Παπαδοπούλου και ζω στο Παρίσι. Το Παρίσι είναι η πρωτεύουσα της Γαλλίας.
Το όνομά μου όμως είναι ελληνικό. Όπως καταλάβατε, κατάγομαι από την Ελλάδα. Είμαι μια Παριζιάννα ελληνικής καταγωγής. Μετακόμισα από την Ελλάδα στο Παρίσι πριν από 10 χρόνια, όταν ήμουν 20 χρονών. Επομένως, σήμερα είμαι 30 ετών. Μιλάω άπτεστα γαλλικά και ελληνικά φυσικά. Μιλάω επίσης και λίγα αγγλικά. Εδώ και 5 χρόνια εργάζομαι ως δικηγόρος σε ένα μεγάλο δικηγορικό γραφείο της Γαλλίας. Ωστόσο, δεν μου αρέσουν οι δίκες και τα δικαστήρια. Προτιμώ να ακούω μουσική και να διαβάζω. Η μουσική και το διάβασμα είναι τα ενδιαφέροντά μου. Ονομάζομαι Ελένη Παπαδοπούλου και ζω στο Παρίσι. Το Παρίσι είναι η πρωτεύουσα της Γαλλίας. Το όνομά μου όμως είναι ελληνικό. Όπως καταλάβατε, κατάγομαι από την Ελλάδα. Είμαι μια Παριζιάννα ελληνικής καταγωγής. Μετακόμισα από την Ελλάδα στο Παρίσι πριν από 10 χρόνια, όταν ήμουν 20 χρονών. Επομένως, σήμερα είμαι 30 ετών. Μιλάω άπτεστα γαλλικά και ελληνικά φυσικά. Μιλάω επίσης και λίγα αγγλικά. Εδώ και 5 χρόνια εργάζομαι ως δικηγόρος σε ένα μεγάλο δικηγορικό γραφείο της Γαλλίας. Ωστόσο, δεν μου αρέσουν οι δίκες και τα δικαστήρια. Προτιμώ να ακούω μουσική και να διαβάζω. Η μουσική και το διάβασμα είναι τα ενδιαφέροντά μου. If this video is helpful, you can like, comment and share with a friend. It is recommended to subscribe to this channel and be updated whenever a new video is posted. Now, check the description to find a link to all the answers.